Γκέραρτ επέστρεψε στο Ηράκλειο μετά από 3 χρόνια και η επιστροφή του ήταν πολύ δυναμική. Σήμερα έγινε η τελετή λήξης μετά από 5 μέρες δράσης, όπου το Παγκρίτιο στάδιο πλημμύρισε από χαμόγελα και πολύ ποδόσφαιρο. Συνολικά συμμετείχαν 130 παιδιά που διδάχτηκαν τα μυστικά της οργιλής θεάς από τους κορυφαίους. Οι διοργανωτές και οι προπονητές έμειναν απόλυτα ικανοποιημένοι, ενώ οι νεαροί παίκτες μικρότερης ή μεγαλύτερης ηλικίας έκαναν ασκήσεις προπονήσεις που μέχρι τώρα δεν γνώριζαν. Τα παιδιά πρέπει να είναι ευχαριστημένα και ευτυχώς είναι, πιστεύω τουλάχιστον, δεν είναι θέμα που τα δύο παιδιά εδώ, αλλά όλα τα παιδιά λένε τα ίδια πράγματα. Δεν κάνουν αυτό που έκαναν εδώ στο γήπεδο της ομάδας τους. Αυτό είναι κακό νομίζω, γιατί δεν βλέπουμε προπονητές εδώ. Και τα παιδιά, οι προπονητές εδώ που έχουν πείρα με τα νέα παιδιά, έχουν κάτι ασκήσεις που κάνουν και είναι κάτι καινούριο πιστεύω, ένα καινούριο σύστημα που δουλεύουν πάρα πολύ με τη τεχνική εδώ και αυτό το πράγμα δεν έχει γίνει ακόμη στις ομάδες. Είναι πολύ μεγάλη συμμετοχή και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Αυτό δείχνει ότι τα παιδιά μας εμπιστεύονται και ήρθαν να δουν καινούργια πράγματα και νέες τεχνικές και νέα προπόνηση από καταξιωμένους προπονητές οι οποίοι έχουν τεράστια εμπειρία τόσα χρόνια στο ελληνικό παιδικό ποδόσφαιρο. Αυτό που γίνεται εδώ πέρα καθημερινά είναι μια προπόνηση όπου τα παιδιά έρχονται και φεύγουν κάθε μέρα με χαμόγελο και πραγματικά δεν θέλουν να φύγουν κιόλας. Μια χαρά περνάμε, είναι πολύ ωραία, κάνουμε πολύ ωραία πράγματα, κάνουμε πολλές τεχνικές, παίζουμε και μου αρέσει πολύ εδώ. Θα ήθελα να ξανάρθω. Είναι ωραία, κάθε μέρα παίζουμε παιχνίδια, κάνουμε αθλήματα, ασκήσεις. Κάναμε τρίπλες, προσποιήσεις, αθλήματα, παιχνίδια, περνά ωραία. Νιώθω κάνα 10 χρόνια μικρότερος, γιατί όταν έχεις επαφή με τα παιδιά γίνεσαι και παιδί. Νομίζω ότι επειδή ασχολούμαι αρκετά χρόνια με το παιδικό ποδόσφαιρο από το 1992, είναι από τα πιο πετυχημένα κάμπ που έχω συναντήσει. Εμείς από την πρώτη στιγμή που έγινε η πρόταση να έρθουμε στο Ηράκλειο, είπαμε όλα τα παιδιά, ειδικά αυτοί που δουλεύουν στο Παναθηναϊκό, να έρθουμε για να τιμήσουμε έναν άνθρωπο που έδωσε πάρα πολλά στο ελληνικό ποδόσφαιρο, σοφός, που ήταν κατά κάποιο τρόπο ένας οδηγός για μας σε εκείνη την εποχή. Το σημερινό μενού περιλάμβανε προπόνηση με τεχνική και ακολούθησε εσωτερικό τουρνουά πριν τις απονομές που δόθηκαν διπλώματα σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν. Ακολούθησαν ομιλίες από τους προπονητές και έπειτα έγινε η λήξη, ενώ όλοι ανανέωσαν το ραντεβού τους για του χρόνου.